Πάμε. Γι' αυτό είναι γραμμένο το όνομα του. Έτσι.
Καλησπέρα σας, Χριστός Ανέστη. Ονομαζόμαστε Νικόλαος Αλεξιάδης. Αθανάσιος Αλέξανδρος Ευρυδάκης. Βρισκόμαστε στην έκθεση Ορθοδοξίας 2025, εδώ στο στάδιο Ειρήνης και Φιλίας. Και εκτός από όλα τα εκθέματα που παρουσιάζονται εδώ στην Ορθοδοξία και με θέμα την πίστη μας, βλέπουμε και εδώ τις καμπάνες, τις ωραίες και μελωδικές καμπάνες εταιρείας του κυρίου Ευάγγελου Γεώργιου Τσιτούρα. Και σήμερα είμαστε εδώ πέρα να σημάνουμε αυτές τις ωραίες καμπάνες Για να χτυπήσουμε παραδοσιακές μελωδίες από διάφορα μέρη, από διάφορους τόπους, όπως του Αγίου Όρους, όπως από την ίσο της Σαντορίνης. σεβασμό στην παράδοσή μας, έτσι. Πάντοτε με αυτό το κριτήριο. Και να ευχαριστήσουμε τον κύριο Τσιτούρα που μας προσκάλεσε και φέτος. Τον ευχαριστούμε πολύ. Και εμένα και τον αδελφό Νικόλα εδώ, συνεργάτη μου τα τελευταία χρόνια, για την φιλοξενία του και για την ανάδειξη της χειροκίνητης κοδωνοκρουσίας και της παραδόσεως γενικότερα. Καλά, Χριστός Ανέστη, Χριστός και Ανέστη. ευχαριστούμε για όλα. Θέλω να ευχαριστήσω τον κύριο Σιβηρδάκη και τον κύριο Αλεξιάδη, διότι είναι δύο συνεργάτες μας που μας έχουν βοηθήσει πάρα πολύ στην αποτύπωση των ορθόδοξων κοδωνοκρουσιών σε όλη την Ελλάδα. Έχουν ένα αρχείο, μια γνώση, μια έμπνευση και απλές καμπάνες τις κάνουν και τελεϊδάνε πάρα πολύ. Αυτό τιμάει πάρα πολύ και την εταιρεία μας, τις καμπάνες, τους ίδιους και την Ορθοδοξία που προσπαθούμε όλοι μαζί να διατηρήσουν τις παραδοσιακές κοδωνοκρουσίες, Σπερινό, Χαρμόσυνο, Πένθυμο, Δοξολογία, Πανηγυρικό, Αγιορτικό Σπερινό, το Τάλαντο, που σημαίνουν όλη Ορθοδοξία. Πρέπει να γνωρίζουμε ότι η κοδωνοκρουσία στην Ελλάδα αλλάζει από περιοχή σε περιοχή και από εκκλησία σε εκκλησία. Εξαρτάται από τη μελωδικότητα των καμπανών και την έμπνευση του κοδωνοκρούστη. Αυτό είναι το σημαντικότερο πράγμα που χρειάζεται κάποιος. Ένας ναός. Η καμπάνα προσκαλεί τους χριστιανούς να έρθουν στο ναό για όλες τις τελετές. Και μετά οι ψάρτες και ο ιερέας θα έχουν καλές φωνές. Αλλά είναι η πρόσκληση. Και η πρόσκληση δεν μπορεί να είναι χορύπαρξη. Γι' αυτόν τον λόγο μας προσπαθούμε να βρίσκουμε με νότες, να έχουν μια σειρά και να είναι ευχάριστο στο άκουσμα των ανθρώπων. Γιατί μην ξεχνάμε, τις καμπάνες τις ακούν όχι μόνο οι χριστιανοί, τις ακούν και όλος ο κόσμος. Πρέπει να είναι ευχάριστο προς κριτήριο προς τη θρησκεία μας.